Hello guys, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούριο βιντεάκι. Σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars μετά από τόσο καιρό στο κανάλι Kill Bill. Και πάμε να παίξουμε. Να βρούμε εδώ αυτά τα Duo Showdown να ανοίξουμε εδώ στα Trophies. Και πάμε να παίξουμε. Να δω μια και τα quests. Ωραία, θα παίξουμε με Ρίκο και πάμε. Okay, να ξεκινήσει το game. Ωραία. Είναι Ρίκο, Μπροκ, Νίτα, Μόρτις, Μπι, Ντάρελ. Είναι και λίγο δύσκολη αυτή, αλλά πάμε. Πιστεύω το έχουμε. Ο Ντρέξο είναι άγνωστος. Δεν μας ενδιαφέρει. Πάμε να φάμε. Αυτοί κάνουν teaming. Γιατί κάνετε teaming? Ωραία, πάμε να φάμε αυτόν τον μπάζ. Δεν έχω ίντερνετ. Ωραία. Πήγα να πεθάνω, αλλά δεν πέθανα. Όχι, με έφαγε μπύρε, φίλε. Έλα τώρα. Πω, πεθάναμε. Θα αλλάξω τέτοιο. Δεν μ' αρέσει το duo. Το solo μ' αρέσει πολύ, αλλά εγώ θα βάλω knockout. Πάμε. Ωραία, να ξεκινήσει. Ωραία, ξεκίνησε. Είναι Ρίκο, Πόκο, Max και Surge Cold και Dynamite. Πιστεύω τους έχουμε. Με τη Max πιστεύω. Ωραία, έφαγα αυτό το Cold. Πάμε να φάμε και αυτό τον εδώ πέρα. Όχι! Παραλίγο να πεθάνω. Έλα! Με πολύ low, παιδιά. Και πάμε να φάμε αυτόν. Όχι, όχι, μη. Έλα! Τον έφαγα. Νικήσαμε το πρώτο round. Πάμε στο δεύτερο. Ωραία, πάμε να φάμε αυτόν το Surge. Όχι, είναι καλή. Είναι καλή. 3v1 είμαι τώρα. Έχασα. Πάμε το τελευταίο round. Ωραία, έφαγα αυτόν το Colt. Πάμε και για το Surge. Ωραία, πάμε να τους φάμε. Πω ρε φίλε, με έφαγε. Έλα τώρα. Παιδιά, αν ακούγονται κάποιος ήχος, είμαι έξω και κάνω το βίντεο. Ωραία, νικήσαμε. Συν 8 τρόπαια. Πρέπει να σκοτώσουμε άλλους 5 εχθρούς. Ωραία, πάμε. Ρίκο, δεν ξέρω ποια είναι αυτή. Πόκο, Σπάικ, Μόρτις και Μπροκ. Τι δεν ξέρω πώς τη λένε, αλλά τη ξέρω σαν παίχτρια. Φάγαμε το Μόρτι. Όχι. Μη. Με χύλαρε ο Πόκο. Πέθανα. Φάτε το Μπροκ. Φάε το Μπροκ. Ωραίος. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Είναι Spike, Mortis και Brock. Τους έχουμε. Όχι μωρέ. 2v2 είμαστε. Με έφαγε ο Brock. Ωραίος. Μπράβο μωρέ. Star player ήτανε αυτή που το σκότωσε.
Οκ, έκανα ένα challenge. Πόσα πήρε, 200? 524. Ωραία. Επειδή δεν θέλω να παίζω με Ρίκο, θα παίξω με Μόρτι. Αλλά όχι rank. Πάμε ποδόσφαιρο. Γιατί ο Μόρτι σε ποδόσφαιρο είναι καλός. Ωραία, ξεκινάμε. Πέθανα με τη μία. Πάμε να... Όχι, φίλε, με του μπότα. Μωρέ, με τα γκάτζετ σας όλοι. Έλα. Ωραία, πάμε. Έβαλε ο Γκάες Παλάργος γκολ. Ω, τους φάγαμε σχεδόν όλους. Ωραία, πάμε. Α, κι ο άλλος βγήκε. Έλα. Ωραία, έλα, βάλ' τον γκολ. Γκολ, ο Γκάσπα Σαπλάρ έβαλε γκολ. Ωραία, συνεχίζουμε. Να βάλουμε το Λέον. Παίξουμε. Ωραία, πάμε με το Λέον. Παιδιά, τώρα σε λίγο θα παίξει και ένας φίλος μου. Το φάγαμε από τώρα, ρε φίλε. Έλα, φάτε τους. Ωραία, πάμε. Έλα. Φάτο να τον δυναμίκε. Το Dynamite. Μωρέ, ο El Playero. Να, παιδιά, ο φίλος μου. Ωραία, τώρα θα παίξω με Μπάζ. Με Μπάζ θα παίξω. Και θα βάλουμε ντουο επειδή το θέλει. Πάμε. Πάμε. Και πάμε να παίξουμε το παιχνίδι. Ωραία. Το σπάσαμε τα κουτιά. Πάμε εδώ μέσα στο θάμνο. Φάμε την πίπερ. Ναι, την έφαγα. Πώς μου μπήκε. Θα κλέψω και φεύγω γρήγορα. Μωρέ, δεν έπιασε σούπερ. Έλα, με έφαγε. Μείνε μακριά από αυτό.
Μη πας άτομο. Χάσαμε, αλλά δεν πειράζει. Δεν πάμε play game. Ωραία, πάμε 2 τελευταία ματσάκια. Ωραία, πάμε. Πήγαινε στο κάτω και πάω εγώ στο... Όχι, δεν έφτασε η ούλτη. Έλα εδώ. Όχι μωρέ, πάλι δεν έπιασε. Πω, δεν έχω και ίντερνετ. Χειρότερο δωμάτιο πιάσα. Όχι, πέθαμε. Επίσης παιδιά, στο βίντεο κάντε ένα subscribe και ένα like από όλους. Σας παρακαλώ. Και θέλω να πάρουμε πιο πολλούς subscribers. Για τώρα... Έλα μωρέ με αυτόν τον ζωγράφο, τι είναι. Πάμε. Έλα. Έλα, τον έφαγα, άντε γεια. Πρώτη. Ωραία. Παιδιά, τώρα να δούμε λίγο εδώ πέρα τα σκηνάκια, αν μπορούμε να πάρουμε κανένα. Να πιστεύω όχι. Και παιδιά, αυτό είναι το locker μου. Αυτούς τους παίκτες. Ωραία. Και στο Battle Pass. Αυτά. Γεια σας παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε μια εγγραφή και ένα like. Bye!